50 χρόνια πριν, δύο πιστοί φίλοι, ο Στέλιος Ελευθερίου και ο Λευτέρης Αβραάμ Γεωργίου από τα λιβάδια της Λάρνακας, συναντιούνται λίγες μέρες πριν από τον πόλεμο του 1974 και δίνουν μια αμοιβαία υπόσχεση. Ο Στέλιος ήταν παντρεμένος με την Έλλη Νικολάτζη από την Αραδίπου και είχε δύο μικρά παιδιά, την Τάσο και τον Μάρκο, ενώ ο Λευτέρης ήταν αραβωνιασμένος. Καλώς είστε φίλο μου, καλό. Γεια σου Στέλιο. Πώς είσαι? Καλά εσύ? Κι εγώ καλά. Όμως εκεί πρεσώνεται όλα που γίνεις κουμπάρ. Φίλε μου, σε λένε τώρα να μην λεπτό. Να ζήσεις, ποιο είναι να βάλεις κουμπάρο? Τον αρφό μου, τον μοναδικό μπροχοπαστή. Τον αρφό σου. Μα αν καταλάβεις για και λαλό. Για σένα, να είσαι κουμπάρος μου. Ευχαριστώ σε πολλά για την τιμή. Να είμαι πάντα δίπλα σου, ό,τι σου πει. Σε εγώ το ίδιο. Λόγω όμως του πολέμου, την ημέρα που θα γίνεται ο αραβώνας του Λευτέρη, οι δύο φίλοι κλήθηκαν να καταταγούν στο στρατό. Μπήκαν στη πόλη οχθροί, τις πόρτες πάσαν οι οχθροί. Φίλε μου, τώρα που να πάμε στον πόλεμο, να με στηρίξεις? Οπωσδήποτε. Όχι μόνο στον πόλεμο, αλλά όποτε με χρειαστείς, εγώ να είμαι τζαμέ. Και εγώ το ίδιο. Και ποιοι κορούλα μου σε τουρκέψαν και ποιοι σου κάμαν τούν το κακόν. Πολέμησαν σε διαφορετικά σημεία, αλλά στις 14 Αυγούστου 1974 δόθηκε η εντολή οπισθοχώρησης αφού οι Τούρκοι έβαλαν από ξηρά και αέρα. Ο Στέλιος βρίσκεται ανεβασμένος σε ένα στρατιωτικό φορτηγό στο Παλέκυθρο, προσπαθώντας να διαφύγει. Η διαφυγή τους μπόρεσε να γίνει κατορθωτή χάρη στην ηρωική στάση του ταγματάρχη Τάσου Μάρκου, στον οποίο ανατέθηκε να ανακόψει στη μια μηλιά την προέλαση των Τούρκων προς την αμόχωση. Καθώς όμως το στρατιωτικό φορτηγό κινείται οπισθοχωρώντας, ο Στέλιος αναγνωρίζει τραυματισμένο στην άκρη του δρόμου τον φίλο του τον Λευτέρη. Φωνάζει στον οδηγό να σταματήσει, αλλά αυτός δεν ακούει. Αμέσως πηδάει από το φορτηγό και πάει να βοηθήσει τον φίλο του. Το φορτηγό φεύγει αφού ο οδηγός δεν αντιλήφθηκε τι έγινε. Οι άλλοι στρατιώτες στο φορτηγό είδαν το Στέλιο με αυτοθυσία να παίρνει το φίλο του στους ώμους του και να προσπαθεί να διαφύγει πεζός. Σταμάτα! Είναι ο φίλος μου! Φίλε μου καλέ, τι σου έκαναν? Πυροβολήσαν με πας στο πόη. Φύε, να πεθάνουμε και οι δυο μας. Φύε. Εγώ κάσω το λόγο μου. Έφευκω. Δεν μ' αράζουν, να σε κουβαλήσω εγώ. Άξιπα. Φύε τζάις με, έρχονται οι Τούρκοι. Ας έρθουν. Προτιμώ να πεθάνω παρά σε αφήκω αβοήθητο. Ο Στέλιος έβαλε πάνω από τη ζωή του τη φιλία για την υπόσχεση που έδωσε. Ήταν μια πράξη αυτοθυσίας. Η οικογένεια του Στέλιου καθαρούσε τη μέρα που θα επέστρεφε και θα τον αγκάγιαζε ξανά. Πέρασαν πολλά λεωφορεία με αιχμαλώτους, έφτασε και το τελευταίο, αλλά ο Στέλιος δεν επέστρεψε. Ωρα καλή σου βαγόρι, ούρτες που την αγχώνει, είμαστε αγνοούμενοι που πάπονος αγκώνει. Ωρα καλή σου βαγόρι, ούρτες που την αγχώνει. Πατέρα, έλα πίσω. Πού τους επήραν, τι τους έκαμασαν? Θέλω τον πατέρα μου. Τι έκανα στον παπά μου? Πού είναι ο πατέρας μου? Επειδή όμως η Ελπίδα πεθαίνει τελευταία, για 33 χρόνια η σύζυγός του, η κυρία Έλλη, κάθε μέρα τον περίμενε με το δικό της τρόπο. Εγώ όμως άμα είναι να μου τύχει να πάω ή που εδούλευκα ή να πάρω τα μωρά μου κάτω ή να πάω ένα γιατρό, μπαίνοντας στην αυλή, από την αυλή ακόμα έλεγα «Α, το τάδε είναι στη θέση του», σημαίνει «Εν ήρθε».
άνοιγα την πόρτα της κουζίνας μου και λάλλουν η κουζίνα είναι όπως την Αφρικά, που σημαίνει δεν ήρθε. Τούτον θυμούμε το έντονα μέχρι και σήμερα. Βιώσαμε, μεγαλώσαμε με τούτη την καρτερικότητα, με τούτη την ελπίδα ότι κάτι θα ακούαμε κάποια στιγμή. 33 χρόνια μετά το 1974, τα οστά των δύο φίλων βρέθηκαν στον ίδιο ομαδικό τάφο και οι δύο είχαν δεχτεί από 7 σφαίρες πισόπλατα. Ήρθε η μέρα που θα επέστρεφε ο Στέγιος στο σπίτι του σε ένα μικρό κουτί, μαζί και μερικά προσωπικά αντικείμενα που είχε πάνω του, κάποια κέρματα, η ζώνη του, ένα κομμάτι από τα ρούχα του, λίγα από το χώμα που τόσα χρόνια το σκέπαζε. Η γυναίκα του όμως δεν δέχτηκε να κυδευτεί σε ένα κουτί. Ένα παλικάρι 2 μέτρα πώς μπορούσε να χωρέσει μέσα σε ένα κουτάκι? Πώς μπορούσε όλο εκείνο που αντιπροσώπευε ο Στέλιος να χωρέσει εκεί? Το κουτί το οποίο τους παραδόθηκε κρατήθηκε για τη φύλαξη των προσωπικών του αντικειμένων και τοποθετήθηκε στη είσοδο του σπιτιού του. Αυτός τουλάχιστον έστω και έτσι επέστρεψε. Οι άλλοι που ακόμη περιμένουν, η κηδεία του έγινε στις 8 Αυγούστου το 2010 στην Αναδίπου. Καλέσαμε που το πουρνό και πια ακομένος. Άκουα τους και κούντζιζα σιαρκυλώντας λαντζεμένους. Φόρμους και κατάλαβα πως νιώθαν ανθρωποί που μου είπαν «Έτω Γιώργο σου σε τούτον το κουτί». Παιδιά και με το τρεμουσόν. Σούζουν σαν τη σούστα. Λεβέντης, όχι πάνω εκεί, εφόρεν, μες στην αμπούστα. Έθελα να απολογηθώ και να τους αρωτήσω. Λείψανο σας τον έπεψα και να τον πάρω πίσω. Ερούφησα τους. Τίποτες δεν τους είπα. Μα μες στο μαύρο μου φλαντζί χάσκει με άλλη τρύπα. Χρόνια καρφιά περνάνε κι όσο περνά πιο βαθιά αχ τρυπάνε κι αν σε πειράνεις εδώ σ' έχουν αυτοί μα σ' έχω εγώ κι αν μισή ακόμα ζω είναι που δεν ξεχνώ κι αν μου πήραν την ψυχή δεν μου έχουν πάρει το κλειδί το κάνα χρυσό για να στο χαρίσω όταν σε βρω κι όλα πια δικά σου θα'ναι δεν ξεχνώ σε θυμάμαι. Η υπόσχεση και η δυνατή φιλία δούλεψε σε βαθμό που θυσιάστηκε ο ένας εκ των δύο φίλων. Με αυτοθυσία. Εκθυσίασαν τον εαυτόν του. Στέγιο Ελευθερίου, θα είσαι για πάντα στην ιστορία της πατρίδας μας και στα βάθη της καρδιάς μας. Κρατάμε την υπόσχεσή σου στο φίλο σου και την κάνουμε υπόσχεσή μας. Έτσι να σηκώνουμε ο ένας τον άλλο, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε μαζί να σηκώσουμε και την Κύπρο μας πιο ψηλά. Ελευθεριά για σένα κάνομαι, μα θα έρθουν πίσω μου άλλοι. Στρατήγοι μου και τα γόνια μου και θα σε ελευθερώσουν. Στρατήγοι μου και τα γόνια μου και θα σε ελευθερώσουν.